βίντεο δικό μου ντοκουμέντο. Να περάσουμε καλά αφόσον έχουμε αφόσον έχουμε Άτε, πάμε να χαζώσουμε σήμερα. Έχουμε το. Φίλες και φίλοι του podcast, έχουμε το, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Όσοι το έχετε και μας βλέπετε, καλά κάνετε. Όσοι δεν το έχετε και δεν μας βλέπετε, μήπως ήρθε η στιγμή για να μας δείτε. Λοιπόν, σήμερα έχουμε μαζί μας έναν άλογο της κούρσας. Γι' αυτό και το σκηνικό μας είναι εμπνευσμένο από άλογα. Έχουμε έναν πραγματικό κύριο των Κυπριακών γηπέδων, ένα εξαιρετικό άνθρωπο που είμαι σίγουρος ότι σε πολλούς άντρες της ηλικίας μου, να την πω την ηλικία μου, νεαρότατος όπως εμένα τέλος πάντων, 42 ετών, ο συγκεκριμένος κύριος είχε να αποτελέσει ίνδαλμα στην παιδική μας ηλικία. Είναι ένας άνθρωπος που σίγουρα έχει, το είμαι σίγουρος γι' αυτό, γεμάτος θετική ενέργεια, γεμάτος αγάπη και καλοσύνη για τον συνάνθρωπο. Κυρίες και κύριοι, μαζί μας σήμερα ο Πανίκος Ξουρούπας. Πανίκο μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα, σε ευχαριστώ για τα ωραία σου λόγια και ευχαριστώ και για την πρόσκληση που μου δίνει την ευκαιρία μέσω του podcast σας να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο, με τους φίλους τους οποίους είμαι σίγουρος ότι θα μας παρακολουθήσουν και θα μας απολαύσουν. Λοιπόν, θέλω να απολογηθώ 2 λεπτά να κάνω μια βιταμίνη. Μα κάναν καλά η Παναγιώτα η Καλαϊντζή, πέρασε η σκεύη το πρωί και μπούσταρε με λίγο γιατί με τόσες ώρες γυρίσμα είμαι κάπως τέζα. Λοιπόν, καταρχάς απολογούμε για τον ελληνικό έμπικα αμέσως. Μπορεί να με βλέπεις στα 42 μου να μην είμαι αθλητικός τύπος. Υπήρξα και εγώ που τα μωρά της γενιάς μου που έπαιζα μάπα και αποτελούσες πρότυπο για μας. Το γεγονός ότι σήμερα είσαι με να κάνουμε πάρα πολλά χαρούμενο, γιατί εμάς τους δυο δεν είμαστε κάτι ιδιαίτερο το οποίο ίσως και να μην το ξέρεις και ίσως ήρθε η στιγμή να το μάθεις. Ανυπομονώ. Ανυπομονείς. Λοιπόν, θέλω να πάρω λίγο τον χρόνο πίσω. 1988. Σε τι ομάδα αν έπαιζες, για να δω ξέρεις ο βιογραφικός. 1988, Ομόνοια Λευκωσίας. Τέλεια. Λοιπόν, τότε ήταν στη μόδα με γνωστή εταιρεία, να μην κάνουμε και δωρεά διαφήμιση, κυκλοφορούσε έναν άλμπουμ με αυτοκόλλητα. Νομίζω θυμάσαι το. Εγοράζαμε το εκάστοτε προϊόν, μέσα υπήρχαν τα αυτοκόλλητα και για να μας δυσκολέψει η συγκεκριμένη εταιρεία να κερδίσουμε το έπαθλο, κάποιοι ποδοσφαιριστές ήταν σπάνιοι σε κάποιες πόλεις. Ας πούμε, αν εμείς βρίσκαμε δεκαπλάσιον έναν ποδοσφαιριστή, κάποιοι στη Λευκωσία δεν τον βρίσκαν. Στη χρονιά λοιπόν το 1988, εσύ ήσουν ο σπάνιος της υπόθεσης στη Λάρνακα. Είχα συμπληρωμένο το άλμπουμ μου και μου έλειπες εσύ. Πηγαίνοντας επίσκεψη με τους γονείς μου σε μια φιλική οικογένεια στη Λευκωσία, επειδή στη Λευκωσία ήσουν παντού, ένα από τα μωρά του σπιτιού που έμπηκα στο δωμάτιο του έτσι τόπι με λαστιχούθηκα τη φάτσα. Όπως όλοι μας τότε. Όπως όλοι μας. Ζητώ του ευγενικά και φιλικά να ανταλλάξουμε και αρνήθηκε. Και ήταν παράλογο γιατί τότε έλειπε ο Γιώργος ο Θεοδότου Τσίνου, που τον είχα εγώ, και εσύ μου έλειπες εμένα. Αρνήθηκε. Σιγά με του εχάριζα τη μάπα τότε. Γνωστής εταιρείας ως επίσης. Οπότε εννοείται και έκλεψα ένα. Ερχόμενος στη Λάρνακα, πιάσαμε οι τύψεις. Γιατί το ίδιο σκηνικό είχα κάνει και την προηγούμενη χρονιά με τον Νίκο τον Κάβελη, αλλά επειδή εκείνος ο Μιτσής είχε μόνο 3 αυτοκόλλητα του Νίκου, κατάλαβε το και φάει το ξύλο της αρκούδας που τον παπά μου. Με σέναν όμως, το γεγονός λειτουργήσε λίγο διαφορετικά. Οι τύψεις που μου προκλήθηκαν, υποχρεώσαμε όταν κέρδισα τη μάπα, θεώρησα για να εξαγοράσω την αμαρτία μου, θες να πεις. Και δόρισα τη σε ένα μωρό άπορο. Οπότε στην ουσία ευθύνεσαι για την πρώτη φιλανθρωπική πράξη που έκανα στη ζωή μου σε ηλικία 7 ετών. Και θέλω να σε ευχαριστήσω γι' αυτό. Όχι, είναι ευχάριστο και για μένα που άθελά μου βοήθησα στο να γίνει μια καλή πράξη. Το ξύλο που έφαγα από τον Νίκο τον Κάβελη, όταν βρέθηκα μαζί του για μια υπόθεση στο κτηματολόγιο, είπα του και λέω του κανονικά πρέπει να σου το επιστρέψω πίσω, αλλά δεν εχειροδίκησα σε δημόσιο χώρο. Λοιπόν, αν το περιστατικό που σου περιγράφω τώρα, σου το έλεγα 36 χρόνια πριν, πώς ήταν να αντιδράσεις?
Κοίταξε, αντιλαμβάνεσαι τώρα ότι σίγουρα με τα πολλά τα χρόνια, με την εμπειρία, με τις τριβές της καθημερινότητας, οριμάζεις σαν άνθρωπος, σκέφτεσαι διαφορετικά. Σίγουρα στα πιο νεαρά μας χρόνια, ο τρόπος σκέψης, ο εύκολος τρόπος, η άνεση που είχαμε στο να λειτουργήσουμε όπως με βάση την ηλικία, νομίζω είναι τελείως διαφορετικό. Τώρα που το λέεις, ίσως και να με συγκινεί το γεγονός που άθελα βοήθησα σε μια τέτοια πράξη. Ίσως αν μου το έλεγες τότε, την επόμενη μέρα ας πούμε, που έγινε το περιστατικό, ίσως να μην αντιδρούσα καν ή να μην το καταλαβαίνω. Ούτε σε φιλανθρωπικό επίπεδο θα σε άφηνε, θα σε συγκινούσε. Εντάξει, γνωρίζοντας τη δράση σου τώρα. Για να είμαι ειλικρινής, στο φιλανθρωπικό κεφάλαιο έχω εμπλακεί πολύ γρήγορα. Λόγω και των προσωπικών βιωμάτων που είχα με την οικογένεια μου, έτσι από νεαρής ηλικίας είχα εμπλακεί σε διάφορους οργανισμούς μέχρι να καταλήξουμε στην ίδρυση της Υγιαχτίδας Ζωής, που μέχρι σήμερα είμαι ενεργό μέλος με την Υγιαχτίδα Ζωής. Άρα, όπως τα έφερε η ζωή, έχω εμπλακεί από πολύ νεαρός και έτσι ίσως να αντιδρούσαμε και διαφορετικά. Λοιπόν, ο καλός Θεός σας ευλόγησε με την Άννα σου να αποκτήσετε 3 παιδιά. Δύο εκ των οποίων είναι με ιδιαιτερότητες λόγω πρόωρης γέννησης. Πώς είναι να ζει κανείς σαν γονιός με τα δεδομένα της κυπριακής κοινωνίας? Ναι, είναι δύσκολο. Υπάρχουν δυσκολίες. Πάρα πολλές δυσκολίες. Καταρχήν είναι δύσκολο στο να αντιμετωπίσεις τα προβλήματα πρώτα απ' όλα από θέμα υγείας. Μετά έρχεται το οικονομικό, το οποίο στοιχίζει πάρα πολλά. Και δυστυχώς στην Κύπρο μέχρι σήμερα είναι κάτι που παλεύουμε και εμείς είτε ως γονείς είτε ως άνθρωποι οι οποίοι ασχολούμαστε ενεργά με τα παιδιά, με άτομα με αναπηρία, που ως κράτος ακόμα δεν έχουμε τις ευκολίες για να βοηθηθεί η οικογένεια, ειδικά νέοι ανθρώποι οι οποίοι τους τυχαίνει ένα γεγονός δυσάρεστο από την αρχή της ζωής τους. Από εκεί και πέρα είναι πέραν της αντιμετώπισης του προβλήματος σαν αρρώστια, είναι και η καθημερινότητα η οποία υπάρχει το bullying, πρέπει να αντιμετωπίσεις πολλά πράγματα στην καθημερινότητα, πρέπει να στηρίξεις τα παιδιά σου τα οποία χρειάζονται τη βοήθεια σου για να τους φέρεις με έτσι τρόπο που να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν μετά ήδη τα προσωπικά τους προβλήματα. Και όπως λέω πάντα σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι θα πρέπει, είτε το θέλεις είτε όχι, είτε μάνα είσαι είτε πατέρας, να έχεις ψυχική δύναμη μέσα σου για να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις τέτοιου είδους προβλήματα τα οποία δεν είναι μιας εβδομάδας ή ένα μήνα, είναι μια ζωής ολόκληρης. Σαν γονείς, σαν οικογένεια, βιώσατε ποτέ την εμπειρία της κοινωνικής απομόνωσης? Πάρα πολλές φορές. Άνθρωποι που απομακρύνθηκαν εξαιτίας του προβλήματος των παιδιών σας ή αντίθετα ήρθετε κοντά με κάποιους άλλους? Να σας πω, στη δική μου την περίπτωση ήταν λίγο διαφορετικά, διότι ενώσο ήρθαν τα προβλήματα στην οικογένεια, εγώ ήμουν ο ποδοσφαιριστής, έπαιζα στην Ομόνια, ήμουν έναν άτομο το οποίο ήμουν στην επικαιρότητα λόγω του ποδοσφαίρου. Και η αλήθεια είναι ότι έτυχα και αρκετής βοήθειας από πολλούς φίλους, συγγενείς και από πολλοί κόσμο, ακόμα συμπαράστασης μέσω του γηπέδου. Όμως αντιλαμβάνεστε κάποια οικογένεια η οποία είναι ανώνυμη σε εισαγωγικά, αντιμετωπίζεις πάρα πολλά προβλήματα. Όπως και εμείς, δηλαδή δεν ήταν εύκολο το γεγονός ότι ο γιος μου, ας πούμε, είναι τυφλός. Άρα έπρεπε να χρειάζεται ιδιαίτερη μεταχείριση. Το που θα φοιτήσει σε σχολείο. Μετακομίσαμε σαν οικογένεια στη Λευκοσία για να φοιτήσει στη σχολή τυφλών. Κάτι που τον βοήθησε στη ζωή του μετά, που σήμερα είναι κλινικός ψυχολόγος. Και εργάζεται ήδη, έχει και κάποια χρόνια στο επάγγελμα. Αλλά για να φτάσουμε μέχρι εκεί, θέλει θυσίες. Ακριβώς. Και ευτυχώς για μένα, και είναι κάτι που το λέω πάντα, είχα δίπλα μου έναν άνθρωπο, την Άννα, η οποία ήταν το alter ego μου. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά στήριξε την οικογένεια από την πρώτη μέρα. Έχει θυσιάσει τα πάντα στη ζωή της. Τα πάντα, όταν λέω τα πάντα, και έχει αφοσιωθεί στο να στηρίξει τα παιδιά, γιατί εγώ δεν είχα χρόνο. Έφευγα καθημερινά για προπονήσεις, είχα τα παιχνίδια, είχα την Ευρώπη, είχα την εθνική ομάδα.
ουσιαστικά έλειπα συνέχεια μέσα στα γήπεδα και χωρίς την Άννα θα ήταν αδύνατον αυτή η οικογένεια σήμερα να είναι αυτή που είναι σήμερα, όπως την καμαρώνουμε τουλάχιστον εμείς με τον δικό μας φαγό. Αντιλαμβάνομαι πλήρως. Ιδιαίτερα συγκινητικό το ότι ο γιος σου, συγγνώμη, πήγαμε στον πληθυντικό πάλι, είναι κλινικός ψυχολόγος. Πραγματικά συγκινητικό, γιατί ζούμε σε μια κοινωνία δυστυχώς που οι ταπέλες, ο κόσμος έχει τις πρόχειρες, ζούμε την απομόνωση, πόσο μάλλον έναν άτομο με ιδιαιτερότητες. Πάω στο κομμάτι που είχες μιλήσει για την ηλιακτίδα ζωής. Προφανώς ήταν όλες αυτές οι δυσκολίες και τα προβλήματα που αντιμετώπισες που σε οδήγησαν σαν οικογένεια να δημιουργήσετε. Είσαι ιδρυτικό μέλος, αν δεν κάνω λάθος, και πρόεδρος. Την ηλιακτίδα ζωής, είμαι πρόεδρος της ηλιακτίδας ζωής. Δεν την ίδρυσαμε εγώ με τη σύζυγό μου. Η ηλιακτίδα ζωής ήταν ένα όνειρο ζωής που δημιουργήθηκε μέσα από πολλές οικογένειες οι οποίες αντιμετωπίζαν και οι ίδιες διάφορα προβλήματα υγείας με τα παιδιά τους. Και γνωρίζοντας ο ένας με τον άλλο, ψάχνοντας θεραπευτές ανά την Κύπρο για να βοηθήσουμε τα παιδιά μας, δημιουργήθηκε η ιδέα να γίνει ένας ειδικός χώρος όπου θα στεγαζόταν όλες οι θεραπείες για να εξυπηρετηθούν οι οικογένειες και ιδιαίτερα τα παιδιά, στο να ψάχνουμε μέσα στους δρόμους σχεδόν σε όλη την Κύπρο είτε φυσιοθεραπευτές είτε λογοθεραπευτές. Και αυτή η ιδέα ιδρύθηκε μέσα από ουσιαστικά η Άννα μαζί με κάποιες κοπέλες της Αραδίππου, κάποια φίλη μας, η Αυγούστα Κυριάκου, η Άννα η Σάβα, κάποιες κοπέλες οι οποίες γνωρίζονταν μεταξύ τους, οι οποίες βρέθονταν σε διάφορες θεραπευτικές, σε κάποια θεραπευτικά κέντρα. Και έτσι δημιουργήθηκε η ιδέα αυτή να φτιάξουμε την ηλιακτίδα ζωής. Εγώ στην αρχή, για να είμαι ειλικρινής, ήμουν πίσω. Δηλαδή, ό,τι ήθελαν οι κοπέλες, πιάναμε τηλέφωνο, Πανίκο, θέλουμε έπιπλα, θέλουμε γραφείο, θέλουμε κομπιούτερ. Και εγώ έτρεχα στο παρασκήνιο, για να είμαι ειλικρινής, λόγω και της δυναμικής που είχα με την επωνυμία μου. Και έτσι φτιάξαμε πρώτα την ηλιακτίδα εδώ λίγο παρακάτω, σε περιοχή Δροσιάς, σε έναν παλιό νηπιαγωγείο, το οποίο ανήκε σε μια οικογένεια στην Αραδίππου, το σπίτι. Το οποίο χρησιμοποιούνται ως νηπιαγωγείο. Και έτσι μας το έδωσε η οικογένεια ως δωρεάν. Ουσιαστικά μας το ενοικίαζε χωρίς ενοίκιο. Και εκεί δημιουργήσαμε την ηλιακτίδα ζωής, φτιάξαμε ένα χώρο με όλες τις δυσκολίες που μπορεί, αλλά είχαμε φτιάξει τις ράμπες, είχαμε ετοιμάσει τα δωμάτια, να τα απογατήσουμε, κάποιες παιδικές εικόνες για να είναι τα παιδιά πιο ευχάριστο περιβάλλον. Όμως φτιάχτηκε με πολύ κόπο, αλλά με πολύ αγάπη. Και αν είναι κάτι που περηφανευόμαστε όσοι είμαστε εμπλεκόμενοι με την ηλιακτίδα, είναι ότι το ότι φτιάξαμε το μεγαλύτερο θεραπευτικό κέντρο σήμερα της Κύπρου, γιατί έτσι είναι η ηλιακτίδα ζωής σήμερα, και για να καταλάβετε τη διαφορά είναι ότι η ηλιακτίδα ζωής σήμερα φιλοξενεί 100 παιδιά, ενώ το δεύτερο θεραπευτικό κέντρο, ανά την Κύπρο, φιλοξενεί 20 παιδιά. Άρα, από μόνος του, ο αριθμός λέει πολλά. Όμως, η αγάπη που δείξαμε και ο σεβασμός που είχαμε απέναντι στα παιδιά μας ήταν αυτό που μας όθησε και δημιουργήσαμε την ηλιακτίδα ζωής, που σήμερα όλοι όσοι έχουμε εμπλοκή στο να υπάρχει η ηλιακτίδα ζωής και να προσφέρει αυτό που προσφέρει σήμερα στα 100 παιδιά, είμαστε περήφανοι και πραγματικά νιώθουμε μεγάλη αγαλίαση μέσα μας, γιατί δώσαμε ένα θεραπευτικό κέντρο, ενώ σαν κράτος αδυνατούσε και αδυνατεί μέχρι σήμερα. Εμείς ως εθελοντές καταφέραμε να φτιάξουμε το μεγαλύτερο θεραπευτικό κέντρο της Κύπρου. Άρα δεν υπάρχει ευαισθητοποίηση προσφορά από το κράτος. Είναι καθαρά με ιδιωτικές χορηγίες που συντηρείται η ηλιακτίδα ζωής. Η ηλιακτίδα ζωής είναι εθελοντικός οργανισμός. Δεν υπάρχει καμία στήριξη από το κράτος. Και ό,τι έχουμε φτιάξει σήμερα, στεγαζόμαστε σε έναν υπερσύγχρονο κτίριο, το οποίο δεν είναι μυστικό. Είχαμε βάλει υποθήκη τα σπίτια μας κάποιοι άνθρωποι. Κάναμε μεγάλα δάνεια τότε για να αγοράσουμε και για να τελειώσουμε το έργο, για να
να υπάρχει σήμερα αυτό το θεραπευτικό κέντρο. Στηριχτήκαμε από τον κόσμο, είχαμε τρέξει αρκετά, είχαμε μεγάλη βοήθεια από το ραδιομαραθώνιο. Στην αρχή, τα πρώτα μας χρόνια, μας στήριξε ο ραδιομαραθώνιος. Όμως όλα στηρίζονται στον εθελοντισμό. Και για μας ο εθελοντισμός είναι πολιτισμός, έτσι τον βλέπουμε. Και μέσω του εθελοντισμού προσφέρουμε αυτό που προσφέρουμε σήμερα σε αυτές τις 100 οικογένειες. Τελεία. Από ό,τι κατάλαβα, το λίγο που είδα έτσι λίγο τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σου γενικά, που ερώτησα από εκεί και από εδώ, γιατί τέλεια ειλικρινά, εγώ ασχολούμαι καθαρά με μόδα. Εγνώριζα τη δράση σου, παρότι και σαν εταιρεία υπήρξαν κάθε χορηγός και διοργανωτής πολλών φιλανθρωπικών οργανώσεων. Εντόπισα μια φιλανθρωπική σου δράση εκτός από σύνδεσμο Λιαχτίδας Ζωής. Υπάρχει κάποιος άλλος οργανισμός που λέγεται Γκολ στη Ζωή. Τον Γκολ στη Ζωή. Λίγα λόγια για τούτο. Τον Γκολ στη Ζωή είναι ο οργανισμός των ποδοσφαιριστών, των παλεμάχων ποδοσφαιριστών. Παρότι τα τελευταία χρόνια υπάρχουν και αρκετοί εν ενεργεία ποδοσφαιριστές οι οποίοι μας στηρίζουν σε διάφορες εκδηλώσεις που πραγματοποιούμε για την ανέλυξη του οργανισμού. Το Γκολ στη Ζωή ήταν μια ιδέα του Κωνσταντίνου του Χαραλαμπίδη, του Πανίκου του Ξούρπα και του Ηλία του Χαραλάμπους, η οποία ουσιαστικά ξεκινήσαμε εμείς οι τρεις με τις εμπειρίες της δικές μου όσον αφορά τους οργανισμούς και καταφέραμε και φτιάξαμε τον Γκολ στη Ζωή σε κάποια φάση με κάποιους παλέμαχους ποδοσφαιριστές. Εγώ είμαι και ιδρυτικό μέλος, είμαι και αντιπρόεδρος όλα τα χρόνια της πορείας του Γκολ στη Ζωή. Πρόεδρος είναι ο Κωνσταντίνος ο Χαραλαμπίδης. Υπάρχει ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο είναι παλέμαχοι ποδοσφαιριστές. Και η πραγματικότητα όμως στον Γκολ στη Ζωή είναι ότι δεν είναι κάτι σε θεραπευτικό κέντρο, οτιδήποτε. Είναι ένας οργανισμός. Ουσιαστικά δημιουργήθηκε για να στηρίξει πρώτα απ' όλα κάποιους είτε εν ενεργεία ποδοσφαιριστές οι οποίοι είχαν ανάγκη, που έχουμε βοηθήσει πάρα πολλούς παίχτες, είτε ξένους είτε κοινοτικούς, οι οποίοι παίζουν ποδοσφαίρα στην Κύπρο, είτε παλέμαχους ποδοσφαιριστές, οι οποίοι είτε για κάποιους λόγους είχαν πρόβλημα οικονομικών, είχαν πρόβλημα στέγασης, είτε έπρεπε επειγόντως να σταλούν τα παιδιά τους στο εξωτερικό για μεγάλες εγχειρήσεις. Και εκεί έρχονταν τον Γκολ στη Ζωή ως οργανισμός των ποδοσφαιριστών και στηρίζαμε αυτές τις προσπάθειες. Με επίκεντρο πλέον και έναρξη των εργασιών είναι το μεγάλο έργο το οποίο θα ξεκινήσει το Σεπτέμβρη. Ανακαινίζουμε την παιδιατρική πτέρυγα του Μακάριου Νοσοκομείου στη Λευκοσία, γιατί από την ημέρα ίδρυσης του Μακάριου Νοσοκομείου μέχρι σήμερα η κατάσταση είναι τραγική, οι εγκαταστάσεις, και έτσι θα δώσουμε εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ σε συνεργασία με τον ΟΚΙΠΗ για να γίνει αυτή η ανακαίνιση σε πρώτη φάση της Α πτέρυγας και μετά θα πάμε στη Β πτέρυγα, γιατί δεν μπορεί να κλείσει, θα πρέπει να γίνει σταδιακά η ανακαίνιση, και είναι το μεγάλο έργο στο οποίο ως Γκολ στη Ζωή είχαμε σαν στόχο και ξεκινούμε εργασίες το Σεπτέμβριο. Οκ. Στο κομμάτι της Λιαχτίδας Ζωής είχα πέσει σε μια είδηση, μπορεί να είναι και παλιά, επιβεβαίως μου το, προσπαθείτε να χτίσετε πισίνα για υδροθεραπείες. Ναι, είναι η υδροθεραπεία. Όταν λέμε πισίνα, δεν εννοούμε την πισίνα που ίσως κάποιοι να έχουν στα σπίτια τους και να απολαμβάνουν τα απογεύματα των μπάνιο. Είναι μια ειδική πισίνα η οποία στοιχίζει, το νούμερο είναι τεράστιο, δηλαδή εμάς θα μας στοιχίζει γύρω στις 250.000 ευρώ. Γιατί είναι μια πισίνα η οποία είναι ειδική πισίνα με προδιαγραφές για άτομα με αναπηρία, για να καταλάβεις το κόστος της όλης υπόθεσης. Το αναβατόριο το οποίο θα κατεβάζει μέσα στο νερό τα τετραπληγικά μωρά, τότε που συζητούσαμε, δηλαδή πέρσι ακόμα ήταν 45.000 ευρώ. Σήμερα νομίζω θα είναι ακόμα κάτι παραπάνω. Αλλά και το όλο κόστος, γιατί χρειάζονται πέραν της πισίνας, χρειάζεται τα ποδητήρια τα ειδικά, τα μπάνια τα ειδικά, αγόρια, κορίτσια. Δηλαδή για να γίνει μια πισίνα πρέπει να κάνεις έναν μεγάλο έργο, το οποίο να υπάρχουν όλες οι εξυπηρετήσεις
στα παιδιά με αναπηρία για να μπορέσουν να είναι εύκολη η διαδικασία στο να παρακολουθήσουν την υδροθεραπεία. Η υδροθεραπεία, οποία είναι πολύ βοηθητική για ημιπληγείς και τετραπληγία, είναι τεράστια η βοήθεια που τους δίνει. Είναι κάτι που το έχουμε στα υπόψη μας, αλλά επειδή έχουμε μάθει όπως λέμε, μέχρι εκεί που φτάνει το χέρι μας, στα κυπριακά να θέλει προσοχή, γιατί με την ηγεχτίδα ζωής δεν μπορούμε να ρισκάρουμε ποτέ. Λογικό. Μια εκδήλωση που κάνετε κάθε καλοκαίρι, το Πανηγυράκι Αγάπης, θα πραγματοποιηθεί φέτος? Ναι, με την ευκαιρία που είμαστε εδώ, το Πανηγυράκι μας θα πραγματοποιηθεί στις 5 του Ιούνιου, μέρα Τετάρτη. Γίνεται κάθε χρόνο εκεί στο Ίδρυμά μας, το κτίριο της Ηγεχτίδας Ζωής. Ουσιαστικά κλείνουμε και τους δρόμους εκεί, μας επιτρέπει η αστυνομία, έχουμε την βοήθεια του Δήμου Λάρνακας και του Σαραδίπου, και γίνεται η μνήμη του Άγγελου του Θεοφάνου, σε έναν παιδί το οποίο εδώ και κάποια χρόνια έχει φύγει από τη ζωή, και γίνεται το Πανηγυράκι της μνήμη του Άγγελου. Γίνεται κάθε Ιούνιο στην Ηγεχτίδα Ζωής, και Ιούλη με 1η Αυγούστου γίνεται διήμερο πανηγυράκι, που όλα τα έσοδα δίνονται στην Ηγεχτίδα. Η οικογένεια το πραγματοποιεί στο Ξυλοφάου, είναι από το Ξυλοφάου η οικογένεια, και γίνεται ένα διήμερο πανηγύρι που όλα τα έσοδα έρχονται στην Ηγεχτίδα. Είναι ένα μεγάλο βοήθημα για μας, που γίνεται αυτό το πανηγύρι αγάπης, όπως το έχουμε ονομάσει, που είναι ένα σημαντικό ποσό εσόδων για την Ηγεχτίδα. Ωραία. Εδώ δημόσια, λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, κυρία Μάνατζερ που είσαι εδώ, να δεσμευτούμε δημόσια να παρευρεθούμε φέτος στο Πανηγυράκι? Λοιπόν, να στήσουμε μια υπαίθρια living boutique και τα έσοδα όλα από τις πωλήσεις να πάνε στην Ηγεχτίδα Ζωής. Οι φαν μας που μας βλέπουν θα θέλουν να ψωνίσουν από υπαίθρια αγορά living boutique. Θέλετε, θέλετε, κλείσαμε το. Λοιπόν, ξαναπες την ημερομηνία, Πανίκο μου. Είναι 5 Ιουνίου, μέρα Τετάρτη. 5 Ιουνίου, ημέρα Τετάρτη, οπότε η living boutique θα είναι εκεί. Τώρα, 1η-2 Αυγούστου, να δούμε αν έχουμε συγγενικούς γάμους, κάτι θυμούμε. Διαφορετικά θα είμαστε και σε εκείνο. Λοιπόν, μια έτσι λίγο πιο, όχι προσωπική ερώτηση, έτσι λίγο πιο στοχαστική ερώτηση. Αν σου ζητούσα να έλεγες σε κάποιον συμπολίτη μας που μας βλέπει αυτή τη στιγμή κάτι για να τον πείσεις να συμμετέχει ενεργά σαν εθελοντής, ποιο θα ήταν το κάτι που του έλεγες? Σε μια συνέντευξη σου διάβαζα κάτι 4 τα ξημερώματα που σηκώθηκα να γράψω τα κείμενα και κλαμούρισες με πρωί ξημέρωμα. Είχες πει ότι σε αυτόν τον κόσμο κανείς δεν μπορεί να είναι μόνος του. Ναι. Αυτόν το σλόγαν το λέω πάντα σε όλες μου τις τοποθετήσεις, γιατί και εμείς, και εγώ σαν Πανίκος και η Άννα σαν μητέρα και πατέρας, στα προσωπικά μας βιώματα, σίγουρα δεν είχαμε την βοήθεια της οικογένειας μας πρώτα απ' όλα. Τα αδέλφια μας, τους πατεράδες μας, τους συγγενείς μας, σίγουρα δεν θα τα καταφέρναμε, γιατί εντάξει, εμάς ήταν και 2 τα περιστατικά, ειδικά με τον Χρήστο τα έξοδα ήταν τεράστια. Έχουν πραγματοποιηθεί μεγάλες εγχειρήσεις στο εξωτερικό, στο Ισραήλ συγκεκριμένα, και μιλάμε για μεγάλα νούμερα οικονομικά. Εγώ, για να καταλάβεις, έφτασα στο σημείο να πουλήσω ό,τι είχα και δεν είχα. Δεν ήμουν ποδοσφαιριστής, είμαι ποδοσφαιριστής του παλιού καλού καιρού, της φανέλας που λέγαμε, δεν είχαμε μεγάλα συμβόλαια. Και έφτασα στο σημείο, ας πούμε, να πηγαίνω στη δουλειά μου στη Λευκοσία, στη ΣΥΝΤΑ, και να μην κατεβαίνω στην κατσίνα να πίνω καφέ, γιατί δεν είχα λεφτά. Μήπως έρθει κάποιος να θέλει να τον κεράσω, γιατί δεν είχα λεφτά στην τσέπη μου. Και δανείζουν μου λεφτά από τη μάνα μου, από τον πατερά μου, από τον αδελφό μου. Έφτασα μέχρι έτσι σημείο. Μετά όμως, σιγά σιγά, με την υπομονή, με την επιμονή που είχαμε, δημιουργηθήκαμε. Σήμερα έχουμε μια πολλά ευχαριστή οικογένεια. Κανείς δεν μπορεί να είναι μόνος του σε αυτή τη ζωή. Αυτό για μένα είναι δεδομένο. Και να πείσεις κάποιον για να είναι μέρος του εθελοντισμού, δεν είναι θέμα να πείσεις κάποιον. Αν δεν το νιώθει, αν δεν το αγαπά τον εθελοντισμό, δεν μπορεί να προσφέρεις. Πολλοί κόσμος έρχεται και μου λέει εμένα, ξέρετε, ξέρω να έρθω όποτε έχει συμβεί, να βοηθήσουμε στην Ηγεχτίδα, να κάνουμε το ένα, να κάνουμε το άλλο. Όταν όμως έρθει η ώρα και πρέπει να τρέξεις πολλά πράγματα, γιατί πρέπει να τρέχεις 24 ώρες το 24ωρο. Και εγώ έχω πει πολλές φορές ότι
Κοιμούμαι με το ένα μάτι ανοιχτό γιατί η έννοια μου είναι η γιαχτίδα. Ναι. Δεν μπορεί να την αφήγεις κάπου να την αφήσεις στο πλάι, γιατί κάθε στιγμή, κάθε λεπτό πάντα κάτι χρειάζεται. Και πρέπει να είσαι για μένα. Και νομίζω ότι η απάντησή μου στο ερώτημα είναι ότι θα πρέπει να αγαπάς τον εθελοντισμό, θα πρέπει να το σέβεσαι και για να μπορείς να προσφέρεις. Διαφορετικά, με το ζόρι δεν μπορείς να γίνεις εθελοντής. Δυστυχώς ή ευτυχώς είσαι πάρα πολλά σωστός παστών, ειδικά παστών που είπες ότι πάρα πολλοί ενδιαφέρονται να προσφέρουν και τελικά όταν έρθει η ώρα και δουν το μέγεθος του χρόνου του προσωπικού σου που πρέπει να θυσιάζεις, γίνονται καπνός. Δυστυχώς, story of my life, γιατί διοργάνωσα άπειρα φιλανθρωπικά στην καριέρα μου και εν τούτο που λες, πάντα τελευταία στιγμή, τις περισσότερες φορές είμαι μόνος μου με τη σύζυγό μου και τρέχουμε. Εντάξει, εμείς κάνουμε το γιατί θέλουμε το, αλλά εκείνο που είναι λίγο πληγωτικό. Να υπόσχεσαι βοήθεια και να μην εμφανίζεσαι τελικά. Η αλήθεια είναι ότι εμείς σαν η γιαχτίδα ζωής έχουμε πάρα πολύ βοήθεια που την επαρχία Λάρνακας, πλέον όχι μόνο, γιατί... Ήμουν έτοιμος να το ρωτήσω, πρόλαβες με. Ναι, όταν η βοήθεια που έχουμε και η στήριξη από διάφορους οργανισμούς, από επιχειρηματίες της πόλης, από τα Δημαρχία Ραδίππου και Λάρνακας, δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποιο παράπονο, γιατί ό,τι ζητήσουμε, ανά πάσα στιγμή ο κόσμος είναι δίπλα μου. Ένας από τους στόχους τους προσωπικούς που ήθελα να παίξω λίγο επικοινωνιακά με την γιαχτίδα, όχι για να προβάλλω τον εαυτό μου, γιατί εγώ από θέμα προβολής έχω ζήσει τα πάντα. Απλά ήθελα να προβάλλω την γιαχτίδα για να ξεφύγω από τα όρια της επαρχίας Λάρνακας, κάτι που έχω καταφέρει. Γιατί πρέπει να σας πω ότι μέχρι από την πόλη Χρυσοχούς είχαμε εκδηλώσεις, έχουν δημιουργηθεί εκδηλώσεις για την γιαχτίδα ζωής. Είχε εγγραφτεί από μια δασκάλα από παιδάκια έναν παιδικό παραμύθι, το οποίο κέρδισε το πρώτο βραβείο στο Υπουργείο Παιδείας και τα έσοδα έχουν δοθεί στην γιαχτίδα. Άρα ήταν ένας από τους στόχους μου, για να επικοινωνιακά πάντα μιλώ, για να μάθει ο κόσμος την γιαχτίδα. Γιατί σε αυτόν τον κόσμο κανείς δεν μπορεί να ζει μόνος του. Υπέροχο το σλόγγαν. Λοιπόν, μια τελευταία ερώτηση. Δεν ξέρω με τον χρόνο που γίνεται. Είμαστε στα πλαίσια. Νομίζω με τον Πανίκο έχασα λίγο την αίσθηση του χρόνου. Πραγματικά δεν είναι τόσο υπέροχος ο λόγος του. Λίγο σχετική με το θέμα μας. Τα δύο παιδιά σου έχουν γεννηθεί με κάποιες ιδιαιτερότητες λόγω προορότητας, διάβασα. Εγώ εκείνο που θέλω να σε ρωτήσω, γιατί πρόσφατα βιώσαμε με την Άντρη ένα περιστατικό λίγο σαν αντρόγυνο που μας ενόχλησε. Εγώ με την Άντρη έχουμε κάποια θέματα, έχουμε μόνο μία κόρη. Στην πορεία έναν κοινός γνωστός, τέλος πάντων, επικοινώνησε μαζί μας να μας πει ότι στον έλεγχο, των προγεννητικών έλεγχων των 3 μηνών, φάνηκε ότι το έμβριο που κυοφορεί και να κάνουμε ένα πρόβλημα, και επειδή δεν το θέλουμε, να φέρουμε καμία μωρά, πιάστε το. Παίρνω λίγο τον χρόνο πίσω και θέλω να σε ρωτήσω αν ζώντας τώρα με 2 παιδιά με ιδιαιτερότητες στην Κύπρο, αν τότε ο υπέρηχος έδειχνε κάτι άλλο, σαν Πανίκος στη δεδομένη στιγμή, πώς θα ένιωθες τότε? Δεν ξέρω να σου απαντήσω πώς θα λειτουργούσα εκείνη τη στιγμή. Ξέρω όμως να σου απαντήσω ότι το πώς το δεχτήκαμε όταν γεννήθηκε ο Χρήστος την δεύτερη μέρα που έπαθε την αιμορραγία και έπρεπε να τοποθετηθεί στην θερμοκοιτίδα στο Μακάριον νοσοκομείο. Αντιλαμβάνεσαι ότι εγώ ήμουν ο Πανίκος ο Ξουρουπάς, έπαιρνα πρωταθλήματα, γέμωνα τα γήπεδα, έβαζα τα γκολ, πανηγύριζα, ήμουν μέσα στην τρελή χαρά, ζούσαμε σε έναν κόσμο παραμυθένιο με τη γυναίκα μου και ήρθε το πρόβλημα, ουσιαστικά ελιγήσαμε. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, έχασα κάθε αίσθηση της καθημερινότητας και πρέπει να πω ότι η στήριξη της γυναίκας μου εμένα που με κράτησε, γιατί εγώ είχα λυγίσει περισσότερα από την Ανάνια, αναστάθηκε βράχος. Και το χειρότερο απ' όλα ήταν ότι
ενώ με τον Χρήστον έφεραμε μετά από πολύ καιρό τα πράγματα σε έτσι σημείο που αρχίσαμε να κοντρολάρουμε την όλη υπόθεση, θέλαμε να φέρουμε έναν τρίτο μωρό στην οικογένεια για να φέρουμε πίσω τη χαρά ξανά στην οικογένεια και εκεί ήρθε ένα δεύτερο πρόβλημα. Αντιλαμβάνεστε, και εμείς είμαστε σε μια ηλικία γύρω στα 25 χρονών, δηλαδή εκεί που ξεκινήσαμε τη ζωή μας, ενώ ζούσαμε παραμυθένια, όπως είχα πει. Ένα δεύτερο πρόβλημα και να αρχίσουμε ξανά από την αρχή νοσοκομεία, εξωτερικό και ειδικά με την Μαρία, επειδή δυσκολευτήκαμε να φάνταστα, διότι είχαμε φτάσει σχεδόν στο τέλος σε κάποια φάση στην Ελλάδα, διότι μέσα σε 35 μέρες ημέρα έκαμε 7 χειρουργία στον εγκέφαλο. Άρα αντιλαμβάνεστε τις στιγμές που είχαμε περάσει στα νοσοκομεία. Όμως, τώρα με ρωτήσεις, θα σου πω ότι είμαι ο πιο τυχερός άνθρωπος στον κόσμο, γιατί μέσα από αυτά τα προβλήματα, μέσα από αυτά τα βιώματα, εγώ θα μιλήσω προσωπικά, έχω γίνει καλύτερος άνθρωπος. Αντιμετωπίζω τη ζωή πολύ διαφορετικά από τον οποιοδήποτε, γιατί δεν ασχολούμαι αν η καρέκλα του γραφείου μου είναι καινούργια ή είναι παγιά. Δεν ασχολούμαι αν έχω ακριβό ή φτηνό αυτοκίνητο. Δεν με απασχολεί αν το κινητό μου είναι, ξέρω εγώ, Android ή αν δεν είναι. Άρα βλέπω τη ζωή τελείως διαφορετικά. Η εμπειρία των βιωμάτων μας έχει ανοίξει τα μάτια. Και έτσι πορευόμαστε με την Άννα. Σήμερα ο γιος μου είναι κλινικός ψυχολόγος. Η Μαρία είναι 24 χρονών. Υπάρχει μια ηρεμία στην οικογένεια. Υπάρχουν τα προβλήματα, υπάρχει καθημερινότητα. Αλλά σου επαναλαμβάνω ότι δεν θα μπορούσα να σου απαντήσω για το τότε. Σου απαντώ όμως για το σήμερα ότι ναι, είμαι ένας τυχερός άνθρωπος, γιατί έχω μια όμορφη οικογένεια που περάσαμε πολύ δύσκολες στιγμές, αλλά σίγουρα οι καλές μας στιγμές είναι πολύ περισσότερες, και αυτό και μέσα από τα προβλήματα να ξέρεις ότι η δική μου οικογένεια έχει δεθεί ακόμα πολύ περισσότερο. Στην ουσία, χωρίς να μου απαντάς απάντησες μου, δίνοντας σε όλους εκεί έξω το πιο ισχυρό μήνυμα, ότι ζώντας με αυτά τα παιδιά, τα οποία φαινομενικά για κάποιους σε βάσανα, πολλοί βλέπουν μια οικογένεια με λύπηση, όμως εσύ που έχεις αυτόν το βάσανο εισαγωγικά στο σπίτι σου, ίσως να έχεις και τη μεγαλύτερη ευλογία του Θεού, γιατί ακριβώς μπόρεσες να εκτιμήσεις πραγματικά την ηρεμία και να μπορέσεις να εξεχώρισεις το πνεύμα από την ύλη. Και συγκινεί με ιδιαίτερα. Δεν είναι, Παντελή μου, δεν είναι εύκολο. Για να μην ωραιοποιούμε το όλο θέμα. Ναι, όμως, είναι εμπειρίες ζωής. Είναι όπως κάποιος μπορεί να πτωχεύσει την εταιρεία του για να έχει πρόβλημα οικονομικό. Είναι ίσως το πιο σημαντικό, είναι το πιο δύσκολο πρόβλημα να έχεις θέμα υγείας, ιδιαίτερα τα παιδιά σου. Αλλά επαναλαμβάνω, και η συμβουλή που δίνω σε όλον τον κόσμο με όσους έρχομαι επαφή είναι υπομονή και δύναμη ψυχής για να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα, γιατί πάντα υπάρχει λύση. Σε κάθε πρόβλημα υπάρχει λύση. Εμείς σήμερα ζούμε μια φυσιολογική ζωή, επαναλαμβάνω, τα παιδιά μας έχουν πάρει το δρόμο τους, εμείς έχουμε το δικό μας το δρόμο και συνεχίζουμε. Ένας υπέροχος δημιουργικός δρόμος, το δρόμο του εθελοντισμού. Και πριν δώσω το δώρο στον Πανίκον, ξαναδεσμεύομαι δημόσια ότι θα είμαστε εκεί στο Πανηγυράκι Αγάπης. Λοιπόν, πού έβαλαμε τη σακούλα. Πανίκο μου, ήρθε η στιγμή να πάρεις το δώρο σου. Λοιπόν, έχουμε από το Copy Center Αγία Αργυρή, θέλω να ανοίξεις να το δεις. Ένα δώρο για όλες εκείνες τις στιγμές που έτσι παίρνεις σε λίγο που κάτω. Θέλω να το θωρείς και να θυμάσαι πάντα. Θέλω να σε ρωτώ όλες τις ώρες της ημέρας. Ναι. Ναι, λοιπόν. Υπάρχει πίσω η ιδιόχειρη αφιέρωση στον Πανίκο με αγάπη και μπροστά. Κάθε φορά που δεν είσαι καλά, θέλω να γυρίζεις και να με θωρείς, να σε ρωτώ αν το έχεις. Και να μου απαντάς. Ευχαριστώ, πάρα πολλά ωραία το δώρο και πολλά χρήσιμο, γιατί... εξαιρετικής ποιότητας. Ναι, χρησιμοποιούμε πολλά τον καφέ. Λοιπόν, και μια μπλούζα, τώρα εμπα στα δικά μου μέτρα που έφτιαξα το size. Εμάς και είμαστε και πολλά φίλε, είσαι κορμάρα, δηλαδή, συγγνώμη, άλλο κονκούρσας. Λοιπόν, από τα καταστήματα Giorgio η μπλούζα, cotton 100%, με ταξιοτυπία στάμπα. Σου υπόσχομαι ότι επειδή πλέον είμαι συνταξιούχος, εντάξει, και καθημερινά κάνω περπάτημα στη θάλασσα, είμαι χειμερινός κολυμπητής,
Με την πρώτη φορείς. ευκαιρία θα τη φορήσω μόλις καλυτερεύσει ο καιρός και θα βγάλω φωτογραφία να σου την στείλω. Τελειότατη. Είναι υπόσχεση. Λοιπόν, και με μία αναπορία, δηλαδή, συγγνώμη, όταν τα ενδάλματα της παιδικής μου ηλικίας είναι συνταξιούχοι, τελικά εγώ πόσο χρονών είμαι. Λοιπόν, ακόμα ένα επεισόδιο του podcast έχουμε το έχει ολοκληρωθεί. Θεωρώ ότι είχα μαζί με έναν πραγματικό κύριο των Κυπριακών γηπέδων. Ειλικρινά, αυτός ο σεβασμός που του είχα όταν στα νιάτα μου ήμουν εχτσής, σε σεβόμουν στην Κερκίδα, παρότι ήρθε μας μεταγραφή που άλλη ομάδα, επιβεβαιώνεται 20 πόσα χρόνια μετά ότι παραμένει κύριος και δικαίως είχε τον τίτλο του κυρίου των γηπέδων. Λοιπόν, πάμε να χαζούμε σήμερα. Έχουμε εδώ.